είναι η γυναίκα που θα αγωνιστεί. Με τη Γερακίνα γιατί είναι η γυναίκα που θα διεκδικήσει μια καλύτερη ποιότητα ζωής για αυτόν τον τόπο, τον τόπο μας. Και στη δημιουργία ενός σύγχρονου δικτύου ομβρίων υδάτων για τη θωράκιση της περιοχής στα ακραία καιρικά και αντιπλημμυρικά φαινόμενα. Το Δήμο που μας αξίζει.